Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Να στείλω μια σφιχτή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εμπιστοσύνη, την εκτίμησή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν είστε. Και βεβαίως σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Σε κάποιους σας ανταποκρίνονται τόσο πολύ που είναι σαν προσωπικά ανοίγματα. Όμως δεν μπορώ να είμαι εύστοχη στις κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Αν κάποιος από εσάς λοιπόν επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα όνειρό σου γίνεται πραγματικότητα. Και όπως το έχω πει, τις Πέμπτες τις αφιερώνω σε προσωπικά για εσάς ανοίγματα που δεν αφορούν κανέναν άλλον. Τώρα από εκεί και πέρα ότι θα φανεί, έτσι, γιατί μπορεί να φανεί και κάποιο άλλο πρόσωπο. Γιατί όχι, αν είναι για καλό, καλοδεχούμενο. Οπότε θα επιλέξετε αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε. Εγώ εύχομαι ολόψυχα όλων τα όνειρα να γίνουν πραγματικότητα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Το θεωρώ πολύ σημαντικό και πολύ όμορφο το σημερινό μας θέμα. Ξεκινάω με μεγάλη αρκάνα συζητητή βέβαια. Wow θα πω με αυτή την υπέροχη κάρτα. Είναι η δικαιοσύνη. Και όπως το έχω πει πρόσφατα, γιατί πρόσφατα αν θυμάμαι καλά έχει εμφανιστεί η κάρτα, όταν τη βλέπω, επειδή ξέρω πολύ καλά ότι η πλειοψηφία των ανθρώπων που είστε εδώ και παρακολουθείτε τα βίντεό μου, είστε άνθρωποι που έχετε ταλαιπωρηθεί, που έχετε αδικηθεί, έρχεται η δικαίωση. Πιστεύω λοιπόν ότι πήραμε ένα πρώτο πολύ σημαντικό μήνυμα και μια πρώτη πολύ σημαντική απάντηση στο σημερινό μας θέμα, ότι έρχεται η δικαίωση στη ζωή σας. Και πραγματικά για κάποιους από εσάς μπορεί αυτό να είναι το όνειρό σας. Να δικαιωθείτε και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να δούμε τι άλλο θα μας πούν οι καρτούλες. Αφού κάναμε ένα τόσο πολύ όμορφο ξεκίνημα και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Αρχιερέας κάρτα βάσης, μάλιστα. Λοιπόν, ο αρχιερέας, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με τα μυστήρια της Εκκλησίας, με τους δασκάλους, με τις ανώτερες και τις ανώτατες σπουδές, αλλά και με το συντηρητισμό ή με τους ανθρώπους οι οποίοι υπακούουν γενικά, έτσι, στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου εδώ και εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Για να δούμε.
Λοιπόν, κάποιοι από εσάς είστε σε μια δύσκολη φάση ζωής, αυτό βλέπω. Σας έχουν πει πιθανότατα ψέματα αναφορικά με μια σχέση τώρα, είναι αυτά. Και είστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι, είστε θλιμμένοι, έχετε έτσι εκεί σε αυτό το γεγονός παραμένετε και κάνετε υπομονή και περιμένετε. Κάτι περιμένετε, πιθανότατα τη δικαίωση όπως είπαμε, μια και θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος έτσι σας είπε πολλά ψέματα, μπορεί να είναι και ένας πάρα πολύ χειριστικός άνθρωπος και μια αλλαγή έρχεται, μεγάλη αλλαγή έρχεται πραγματικά και μια μεγάλη χαρά και μια μεγάλη συγκέντρωση. Μπορεί και μια οικογενειακή συγκέντρωση δική σας, έτσι, της δικής σας οικογένειας, μπορεί και της πατρικής οικογένειας, αν δεν είστε παντρεμένοι να έχετε δική σας οικογένεια. Δεύτερη εξαιρετική κάρτα που έχουμε εδώ, γιατί είναι μια κάρτα η οποία φέρνει ευτυχία, φέρνει χαρά, φέρνει στη ζωή σας το ουράνιο τόξο μετά την καταιγίδα. Οπότε θεωρώ ότι έχετε να περιμένετε πολύ όμορφα πράγματα. Για την εξέλιξη της σχέσης δεν είμαι ακόμα σίγουρη, έτσι. Θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες να δούμε τι γίνεται και αν όντως θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Γιατί έχω την αίσθηση, αυτό νιώθω μέσα μου, αυτό μου λέει το ένστικτό μου, ότι αυτή η πολύ μεγάλη χαρά που βλέπουμε εδώ και η οικογενειακή συγκέντρωση, μπορεί να μην είναι και οικογενειακή, δηλαδή πολλές φορές η κάρτα μιλά για τους ανθρώπους που εμείς επιλέγουμε ως οικογένειά μας. Μπορεί δηλαδή να βρεθείτε με φίλους αγαπημένους, έτσι, σε ένα ωραίο τραπέζι και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Και προστασία θα έχετε. Τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, στα οικονομικά σας, έρχεται μία σταθεροποίηση. Γιατί η πολική αρκούδα στην κυρία Λένορμαν έρχεται να εξασφαλίσει, αν μη τι άλλο, τα απαραίτητα αγαθά, τα προστοζή, να το πούμε και έτσι. Δηλαδή φέρνει μια τέτοια ασφάλεια, μια τέτοια σταθερότητα, το οποίο είναι πάρα πολύ θετικό. Αν προβληματίζεστε πάρα πολύ για κάτι και έχετε στη ζωή σας κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας, που έχει μεγαλύτερη εμπειρία ζωής, που έχει μία σοφία, καλό θα ήταν να συζητήσετε αυτό τον προβληματισμό σας μαζί του, να προσέχετε λίγο τα νεύρα σας, γιατί μπορεί να ξεφύγετε και να μπείτε έτσι σε φασαρίες, σε καυγάδες. Μάλιστα, λοιπόν, θέλω μία διευκρίνηση για να σας πω. Λοιπόν, ένα ναι ή ένα όχι, αν θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος, για να δω αν είναι καινούριο στη ζωή σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε ναι. Οπότε, και έχουμε και το βασιλιά πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, και στη δική σας κάρτα βάση πάλι με τον αρχιερέα είχαμε το ζώδιο του Ταύρου ξανά. Για όποιους έχει σημασία το λέω, και δεύτερη φορά επίσης έχουμε και το ζώδιο του Ζυγού. Τώρα, ναι, φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός θα επιστρέψει στη ζωή σας, έτσι. Επίσης, φαίνεται ότι κάπως θα αποκαλυφθούν πράγματα, μία κατάσταση η οποία μπορεί να ήταν ασαφής, φαίνεται να ξεκαθαρίζει. Ακόμα και μπορεί να υποθούν κάποια σκληρά λόγια. Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος
που έχετε χωρίσει και που είστε σε πολύ μεγάλη θλίψη για αυτό το χωρισμό, σας παρακολουθεί, εκτός αν τον παρακολουθείτε εσείς, ή την, για τους κυρίους της παρέας. Λοιπόν, και φαίνεται ότι επιστρέφει και γίνονται, όπως σας είπα, κάποιες αποκαλύψεις και αυτό μπορεί να σας φέρει τη δικαίωση, έτσι, να νιώσετε ότι έχετε δικαιωθεί. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή μας εμφανίστηκε με ακόλουθο, θα ήθελα να είστε πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί. Γιατί ο ακόλουθος, κούπα, φανερώνει κυρίως, δηλώνει μάλλον κυρίως, τον εφηβικό έρωτα. Και εκεί έχουμε μεγάλη ανοριμότητα και έχουμε σκαμπανεβάσματα. Ούτως ή άλλως οι κούπες έχουν ροή, έχουν σκαμπανεβάσματα. Παρόλα αυτά φαίνεται ότι εδώ ξεκινάμε σε λίγο καλύτερη βάση, ξεκινάει αυτή τη φορά η σχέση, θα φέρει δηλαδή κάποιες ισορροπίες, άρα θεωρώ ότι αυτή προφανώς είναι η δικαίωσή σας και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Άρα πάμε να συνοψίσουμε. Όπως είπα, θεωρώ ότι για κάποιους, για όσους από εσάς μπορεί να ισχύει, στο συγκεκριμένο άνοιγμα, το όνειρό σας είναι να δικαιωθείτε από μία σχέση που πραγματικά αδικηθήκατε, σας είπαν ψέματα, σας εξαπάτησαν, σας χειρίστηκαν, πολύ πιθανόν με τις κάρτες που έχω εδώ. Παρόλα αυτά, εδώ η καρτούλα Μεγάλη Αρκάνα μας δίνει την υπόσχεση μιας πολύ μεγάλης αλλαγής. Είναι πολύ πιθανόν να συναντηθείτε με τον άνθρωπο αυτό σε μία γιορτή, σε μία χαρά, έτσι. Μπορεί να είναι γάμος, μπορεί να είναι βάφτιση, μπορεί να είναι reunion, μπορεί να είναι οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Πάντως κάπου που θα πάτε και θα περάσετε πάρα πολύ ωραία. Και εκεί πολύ πιθανόν είναι να συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, να σας αποκαλύψει κάποια πράγματα ή να σας διευκρινίσει κάποια πράγματα, κάποια έτσι θολά σημεία και φαίνεται αν μη τι άλλο ότι με αυτόν τον τρόπο θα αποκατασταθούν οι ισορροπίες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Όσοι περιμένετε να δικαιωθείτε, με το καλό να έχει έρθει για σας η ώρα της δικαίωσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποιο όνειρό σου θα πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, όχι, ξεκινάμε με Μεγάλη Αρκάνα, να μην ξεχνιέμαι. Ο τροχός της τύχης εδώ σας υπόσχεται πολύ μεγάλες αλλαγές. Μάλιστα, ίσως αυτό που επιθυμείτε είναι στη ζωή σας, το όνειρό σας, ένα γύρισμα του τροχού. Γιατί ο τροχός έτσι φέρνει πραγματικό γύρισμα στη ζωή μας, 180 μοίρες. Τώρα, αυτό που λέει ο τροχός, ο οποίος θεωρείται και μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, είναι ότι κάποιες φορές προκειμένου μία κατάσταση να ολοκληρωθεί και να φτάσει στο ζενήθ της, ώστε να γυρίσει ο τροχός από την άλλη μεριά, χρειάζεται να περάσει κάποιες διαδικασίες, χρειάζεται χρόνο, δεν γίνονται όλα από τη μια στιγμή στην άλλη, όσο και να τα επιθυμούμε βέβαια. Κάποιες φορές πραγματικά η υπομονή μας δοκιμάζεται.
Τώρα, βεβαίως, να ξέρετε ότι για αρκετούς ίσως από εσάς που μπορεί να βιώνετε μία δυσκολία, έτσι μία κατάσταση που δεν σας αρέσει και πολύ, δηλώνει η κάρτα ότι έχει φτάσει στο ζενήθ της, στην ολοκλήρωσή της. Και ο τροχός ετοιμάζεται να γυρίσει. Απλώς είπαμε, κάποιες φορές θέλει λίγο παραπάνω υπομονή. Και πολλές φορές βέβαια ο τροχός γυρίζει και εκεί που δεν τον περιμένουμε ή εκεί που έχουμε αρχίσει να απελπιζόμαστε. Εντάξει, γίνονται και αυτά. Τώρα, ευχάριστες αλλαγές λοιπόν, αναγέννηση μπορεί να σας φέρει, τυχερές συμπτώσεις μπορεί να σας φέρει, ένα καινούριο κύκλο ζωής μπορεί να σας φέρει, όλα αυτά τα πολύ ωραία, σας τα εύχομαι ολόψυχα και πάμε να δούμε τι άλλα θα μας πούνε εδώ οι καρτούλες. Πολύ αγάπη ρε παιδιά έχετε στο άνοιγμά σας. Και αγάπη και πάθος μαζί έχετε. Δύο άσους πολύ δυνατούς. Και αγάπη και πάθος όπως σας το είπα. Πραγματικά όμως. Άσος κούπα και άσος μπαστούνι. Λοιπόν, τι βλέπω εγώ εδώ μέχρι στιγμής. Βλέπω ότι στον εργασιακό σας χώρο υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας αγαπάει. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, μπορεί να το ξέρετε, μπορεί να μην το ξέρετε. Μου φαίνεται ότι το ξέρετε και είστε παντελώς αδιάφοροι. Όπα, δεν τον αντέχει το βασιλιά κούπα. Βασιλιάς κούπα ήταν εν πάση περιπτώσει. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Είναι σαν έτσι, ναι, εντάξει, με την κάρτα εδώ που έχουμε της αδιαφορίας, είναι σαν να το ξέρετε, αλλά να μην σας ενδιαφέρει, να μην δίνετε καμία απολύτως σημασία σε αυτό. Σας το είπα, δεν ξέρω, το ένιωθα την ώρα που άνοιγα τις κάρτες, ότι το άνοιγμά σας έχει πάρα πολύ αγάπη, πάρα πολύ αγάπη. Κάτι έρχεται στη ζωή σας, στον αισθηματικό τομέα και δεν μπορώ να μην πω ότι είναι κάτι καινούριο, γιατί έχω δύο άσους, τόσο απλά. Λοιπόν, και επίσης δεν έχω μέχρι στιγμής και την κάρτα επανασύνδεση ώστε να σας πω ότι είναι κάτι από το παρελθόν το οποίο επιστρέφει. Θεωρώ λοιπόν, λέω και πάλι, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι από τον εργασιακό σας χώρο. Εσείς δεν πολύ θέλετε. Παρόλα αυτά, ο άνθρωπος αυτός έχει αγάπη, έχει πάθος, θέλει να σας καλέσει, να βγείτε έξω, να περάσετε ωραία. Δεν ξέρω βέβαια τι θα κάνει, για να δούμε. Τι θα κάνει, γιατί είναι σαν να έχετε γυρίσει πλάτη εσείς και να διαφορείτε παντελώς. Και μία είδηση ευχάριστη έρχεται. Να κοιτάτε πολύ προσεκτικά τα ψηλά γράμματα αν πρόκειται να υπογράψετε κάποιο συμβόλαιο. Έτσι, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, να διαβάσετε τα πάντα όλα όμως. Τα πάντα όλα. Παιδιά, πρόταση γάμου έρχεται για εσάς, θα μπορούσα να σας το είχα πει εδώ και με τον υπότη κούπα, η αλήθεια είναι, αλλά είπα να περιμένω, να δω και περαιτέρω εξέλιξη με τις καρτούλες, αλλά και η κυρία Λένορμαν είναι ακριβώς στην ίδια κατεύθυνση και η αλήθεια είναι ότι, θα το πω ακόμα μία φορά, έχουμε δύο πάρα πολύ δυνατούς άσους που αν θέλετε είναι και το απόλυτο σε μία σχέση συμπληρωματικό, δηλαδή η αγάπη και το πάθος. Γιατί μία σχέση για να είναι ισορροπημένη χρειάζεται και τα δύο αυτά. Λοιπόν,
Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις έχετε εδώ, ένας χαμός θα γίνει. Όσοι έχετε όνειρο ζωής να έρθει μια μεγάλη αγάπη στη ζωή σας, εγώ το βλέπω ότι έρχεται αυτή η αγάπη και πραγματικά σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να γυρίσει ο τροχός πραγματικά και για εσάς και να βιώσετε αυτή την αγάπη στη ζωή σας, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι ένα σημαντικό και απαραίτητο κομμάτι της ζωής μας η αγάπη. Να προσέχετε πάρα πολύ τι λέτε και σε ποιον το λέτε, γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία είναι προειδοποιητική προς εσάς. Κουτσομπολιά, λόγια, προσέχετε ιδιαιτέρως στα επαγγελματικά σας. Αν δηλαδή σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα, έτσι θέλετε ένα σχέδιο να κάνετε, κάτι να κάνετε, μην το μοιραστείτε, ξεκινήστε, δουλεύτε το, φτάστε το σε ένα επίπεδο και μετά να το μοιραστείτε. Ή, εν πάση περιπτώσει, αν πρέπει να μοιραστείτε με κάποιον, επιλέξτε ανθρώπους που τους έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη, που σας έχουν αποδείξει ότι αξίζουν την εμπιστοσύνη σας. Λοιπόν, γιατί κάτι φαίνεται ότι δεν θα πάει καλά εδώ. Απίστευτο, παιδιά, απίστευτο. Ένα άνοιγμα το οποίο πήγαινε τόσο υπέροχα, τόσο καταπληκτικά από τις πολύ λίγες φορές που έχουμε έτσι τόσο όμορφες κάρτες και τέτοια ροή σε ένα άνοιγμα. Πήγαινε όλο προς το ερωτικό βέβαια, εντάξει, εκεί ήθελε να πάει. Και ξαφνικά έχουμε γκρέμισμα εδώ. Έχουμε το απόλυτο γκρέμισμα. Λέτε ο άνθρωπος αυτός τελικά, παρότι δεν μας έχει δοθεί εδώ κανένα δείγμα τέτοιο, να μην είναι σωστός απέναντί σας και να οδηγηθείτε στο χωρισμό. Έχουμε μία τέτοια υπόνοια εδώ, όχι υπόνοια δηλαδή, εξόφθαλμο είναι, ξεκάθαρο είναι. Για να δω ρε παιδιά, θέλω και άλλες, θέλω διευκρινήσεις, δεν γίνεται. Κρίση, αλλαγές. Μάλιστα. Ένας χαμούλης έχει γίνει, το παραδέχομαι και το ομολογώ. Λοιπόν, τώρα, τι πιστεύω για να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα πιο έτσι, να βγάλουμε ένα συμπέρασμα, γιατί ανοίγω κάρτες και δεν έχουμε κάτι ουσιαστικό εδώ έτσι ώστε να μπορέσω να σας κατευθύνω κι εγώ. Όμως πιστεύω τελικά ότι η αδιαφορία σας, γιατί τώρα που μου ήρθε η σκέψη όλα βγάζουν ένα νόημα. Λοιπόν, η αδιαφορία σας απέναντι στο καινούριο οφείλεται σε μία παρελθοντική σχέση που έχετε χωρίσει, που αυτός ο άνθρωπος δεν σας φέρθηκε καλά. Σας πρόδωσε, σας εξαπάτησε, σας κορόιδεψε, είπε ψέματα ή μπορεί να ήταν κατ' επιλογή εργένης ή εργένησα για τους κυρίους της παρέας. Λοιπόν, επειδή ακριβώς εσείς είστε εκεί ακόμα και σκέφτεστε όλο αυτό και το χωρισμό και, είναι πολύ πιθανόν αυτός να είναι ο λόγος για τον οποίο αδιαφορείτε για τον άλλον άνθρωπο, τον καινούριο που έχει έρθει στη ζωή σας ή που θα έρθει στη ζωή σας. Πιστεύω όμως ότι τελικά, τουλάχιστον κάποιοι από εσάς, θα συνειδητοποιήσετε κάποια πολύ σημαντικά πράγματα, θα συνειδητοποιήσετε ότι δεν είναι σωστό να αναλώνεστε άλλο σε αυτήν την ιστορία του παρελθόντος, θα αποφασίσετε να πετάξετε από πάνω σας όλα τα περιττά βάρη και να απελευθερωθείτε και η καταληκτική μας κάρτα είναι αυτή εδώ, που σημαίνει ότι θα δώσετε μία ευκαιρία σε αυτό το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Λοιπόν, και εγώ φυσικά σας εύχομαι να κάνετε αυτό που είναι το καλό και το σωστό για εσάς. Να ακούσετε και να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας.
Γιατί σας είπα, το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, παιδιά, έχουμε εξαιρετικές κάρτες. Βεβαίως ξέρω πολύ καλά ότι όταν κάπου είναι το μυαλό μας, δεν θέλουμε να ξεφύγουμε από εκεί, μας αφήνει έτσι αγκάθια, μένουν πολλά αγκάθια και θέλουμε την επιστροφή. Εννοείται φυσικά πάντα ότι εσείς αποφασίζετε για τη ζωή σας. Εγώ σας είπα αυτά που είδα εδώ και είδα ότι ο άνθρωπος αυτός έρχεται με πάρα πολύ καλές, ο καινούριος έτσι, με πολύ καλές προϋποθέσεις στη ζωή σας. Από εκεί και πέρα, εσείς ό,τι θέλετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο όνειρο δικό σου πραγματοποιείται. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Εδώ έχουμε τη δύναμη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα και μπορεί κάποιοι να έχετε ευχηθεί να βρείτε τη δύναμη, να κάνετε κάτι στη ζωή σας, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Και βεβαίως να σας πω ότι έχετε τη δύναμη, έτσι η δύναμη είναι πάντα μέσα μας. Ακόμα και όταν νιώθουμε ότι την έχουμε χάσει, ακόμα και όταν νιώθουμε ότι τέλος, η δύναμη είναι μέσα μας. Απλώς πρέπει να την ξαναβρούμε. Κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε ευχηθεί να συμφιλιωθείτε με κάποιον άνθρωπο. Είναι μια κάρτα που μπορεί να υποδεικνύει και αυτό, να ξέρετε. Τη συμφιλίωση με κάποιον άνθρωπο. Λοιπόν, πολύ σύντομα όμως, θα έχετε μία είδηση για κάτι το οποίο θέλετε, για ένα σημαντικό στόχο ζωής, ο οποίος φαίνεται ότι τώρα θα ολοκληρωθεί, ότι τώρα θα γίνει πραγματικότητα. Θα αποκαλυφθούν πολλά πράγματα ή θα έχετε στο πλευρό σας μία γυναίκα η οποία θα σας στηρίξει πάρα πολύ. Υπάρχει και 2 φορές, πολύ εντυπωσιακό, το ζώδιο του υδροχόου και ως βασιλιάς σπαθί και ως αστέρι εδώ με μεγάλη αρκάνα, το αστέρι της ελπίδας. Έρχονται πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Γιατί μετά το αστέρι έχουμε τον πύργο και ο πύργος πάντα φέρνει μεγάλες αλλαγές. Όντως σας περιμένουν πολύ μεγάλες αλλαγές. Δεν ξέρω αν τις έχετε ευχηθεί όλες αυτές τις αλλαγές, αλλά πάντως εδώ είναι ξεκάθαρο. Να πούμε 2 λόγια για αυτόν τον βασιλιά εδώ, γιατί είναι πιθανόν έτσι ένας άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας, μπορεί να είστε κι εσείς όμως. Έχουμε εδώ στρατιωτικές αρετές, έχουμε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, έχουμε μεγάλη πειθαρχία και έναν άνθρωπο ο οποίος δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει το στόχο του. Ένας πάρα πολύ επικοινωνιακός άνθρωπος, γιατί ούτως ή άλλως τα σπαθιά πάντα έχουν να κάνουν με την επικοινωνία, με το λόγο κλπ. Εξαιρετικός συζητητής, εξαιρετικός διπλωμάτης, έχει πολύ σημαντικά όπλα και βέβαια τα σπαθιά πάντα έχουν να κάνουν με τη δικαιοσύνη, με την αλήθεια, με την καθαρότητα. Είναι και λίγο ξεροκέφαλος βέβαια, έτσι, εντάξει, δεν θα μπορούσε, κανείς μας δεν είναι τέλειος. Παρόλα αυτά είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να φτάσει πάρα πολύ ψηλά εξαιτίας όλων των θετικών αρετών που έχει. Το θέμα ήδη έχει απαντηθεί, δηλαδή ότι κάποιοι από εσάς, εγώ εύχομαι όλοι σας, πάρα πολύ σύντομα θα έχετε νέα για έναν μεγάλο στόχο που έχετε βάλει.
ότι επιτέλους το πετύχατε. Και μπορεί μια γυναίκα να παίξει σημαντικό ρόλο σε αυτό. Δεύτερη φορά επιβεβαίωση για την είδηση. Όσοι ασχολείστε με το εμπόριο θα πάτε πάρα πολύ καλά στα οικονομικά σας. Προσοχή όμως, δεν ξέρω γιατί αυτή η καρτούλα από την κυρία Λένορμαν σήμερα και το τελευταίο καιρό έχω την αίσθηση ότι εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά. Άρα κάποιοι κάτι πρέπει να προσέχετε, αν υπογράφετε συμβόλαια, οτιδήποτε πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Γιατί μας το λέει εδώ η κυρία Λένορμαν. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Ισορροπίες έρχονται στη ζωή σας, πάρα πολύ θετικό. Πρέπει να κάνετε λίγο υπομονή ακόμα για κάποιο θέμα. Να, ορίστε, θα θεραπευτεί και η καρδούλα σας. Κοιτάξτε τι ωραία κάρτα που έχουμε εδώ. Θα θεραπευτεί και η πονεμένη σας καρδούλα, όσοι έχετε πονεμένη καρδούλα. Τι καταπληκτικός άσος είναι αυτός. Ένα καινούριο συγκλονιστικό ξεκίνημα όμως, παιδιά, σας περιμένει. Οι άσοι φέρνουν ευλογίες στη ζωή μας. Φέρνουν καινούργια ξεκινήματα και ο συγκεκριμένος άσος, επειδή ακριβώς έχει ενέργειες και ποιότητες της γης και η γη, τα πεντάκτηνα για να λειτουργήσουν θέλουν σταθερότητα, θέλουν ασφάλεια, θέλουν σιγουριά, θέλουν θεμελίωση. Έχουμε εδώ πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Δηλαδή έρχεται στη ζωή σας ένα καινούριο ξεκίνημα το οποίο θα είναι καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Σε όποιον τομέα της ζωής σας κι αν είναι, θα είναι πάρα πολύ θετικό. Έρχεται με πολύ καλούς ιονούς και με πολύ καλές ενέργειες. Wow. Λοιπόν, πραγματικά έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Θεωρώ ότι και κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται και στα αισθηματικά σας. Όσοι μπορεί να είστε σε μία σύγκρουση με το τέρι σας, να έχει γίνει ένας τσακωμός, κάτι, φαίνεται ότι αυτό θα αποκατασταθεί. Και φαίνεται επίσης ότι η σχέση σας θα περάσει σε ένα πιο ώριμο επίπεδο. Θα γίνει πιο βαθιά, πιο ουσιαστική, πιο αληθινή. Αλλάζει ποιότητες. Δεν θα νιώθετε πια άγχος, δεν θα νιώθετε αγωνία. Όλα θα ρέουν πολύ καλύτερα, γιατί εδώ είναι και μια κάρτα ευλογιών. Ωραία, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, έχετε καταπληκτικό. Πραγματικά, και είδατε τι σας μίλησα εδώ για τη συμφιλίωση, ανοίγοντας την πρώτη καρτούλα τη δύναμη και σας είπα κιόλας ότι θεωρώ ότι θα ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας, ιδιαιτέρως όσοι πιστεύετε ότι την έχετε χάσει. Όχι, δεν την έχετε χάσει, εκεί είναι και σας περιμένει να την ανακαλύψετε και πάλι. Νέα ειδήσεις, κάτι ξεκολλάει που ίσως το περιμένετε καιρό, κάτι παίρνει μπρος. Μπαίνετε και πάλι σε κίνηση και σε δράση. Μία γυναίκα θα παίξει μεγάλο ρόλο πιθανότατα στην πραγματοποίηση ενός στόχου σας, ο οποίος πλησιάζει πάρα πολύ κοντά, να τον κατακτήσετε, να τον πετύχετε. Πιθανό να παίξει και κάποιος άνθρωπος με τα χαρακτηριστικά του βασιλιά σπαθί που σας περιέγραψα. Μπορεί να είστε κι εσείς βεβαίως όπως σας είπα. Το μήνυμα επίσης είναι να μην χάνετε την ελπίδα σας, γιατί πολύ σύντομα φαίνεται ότι θα βιώσετε πολύ θετικές αλλαγές στη ζωή σας. Θα μπείτε ξανά σε κίνηση.
σε κίνηση. Όσοι ασχολείστε με το εμπόριο θα πάτε πάρα πολύ καλά. Είπαμε, αν υπογράψετε συμβόλαια να τα διαβάσετε πολύ προσεκτικά. Ισορροπίες έρχονται στη ζωή σας. Ίσως πρέπει λίγο υπομονή ακόμα να κάνετε. Φαίνεται ότι και στα αισθηματικά σας έρχεται κάτι πάρα πολύ όμορφο, το οποίο θα θεραπεύσει την καρδούλα σας και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.